Αλάι μέσα! Αλάι! Αλάι! Έλα! Έλα! Άντε μπράβο! Δεν αργούν να μάθουν. Όχι. Παλιά ζώα είναι. Λαράκι. Θα βγάλεις τώρα που το άκυρα του. Όχι, δεν τίποτα δεν βγάζει. Όλα με πουλί. Ναι, σιγά. Μετά, δεν έχει πολλά. Πώς το είναι για να βγάλει. Να κουπούνε λιγάκι. Πώς το είναι. Δυο τόσους είναι να βγάλει. Όχι, μετά... Ναι, δεν βγάζω καθόλου. Τίποτα. Σιγά, βγάλω. Για μένα. Άμα το τελειώσεις όλα, όχι τώρα. Θα μαθαίνει να λιώσει λιγάκι. Άστα έτσι. Αυτά τα όπως είναι σοπίδι. Τα άκυρα είναι και στραμμένα. Τίποτα δεν είναι. Έτσι δεν το τρώνε. Ακόμα είναι ολόκληρο. Είναι ολόκληρα παραμύθια. Λέγαμε τα τρώει η Ελλάδα. Δεν τα πάει. Ελλάδα θα το Αν τρώει. πεινάει τα πάει. Και τα φουσκουτρά τα τρώνε πιο καλά. Τα φουτροπομένα. Να είναι σπασμένα. Ναι. Να μην είναι στο μεγάλο δηλαδή τα ποδίες. Οι αράπες να είναι σπασμένα. Να είναι σπασμένα, μπράβο. Αυτά που φέρνει αυτοί δεν είναι σπασμένα. Δεν φέρνει γύψη. Είναι... Τα λεφτά μηχανές. Είναι ολόκληρα. Που είναι κουμένα. Το τρίξιμο είναι εδώ με τα πόδια. Αυτό είναι, τη μαλακώνει. Το σπάσιμο. Να βάζεις την μηχανή, το σπάει το εδώ βέβαια, αλλά το πόδι. Η μηχανή δεν το μαλακώνει. Όχι το μαλακώνει, σημαίνει... Πόσα έριξα. Πέντε. Πέντε γουμαράκι. Ούτε θυμά. Περάζει τι καιρό γυρνάει, με πολλούς και γυρνάει. Το ζυχνάει. Τι καιρό. Μα νομίζω Κοίτα, εδώ είναι ο χειρότερος. και εδώ μπορεί να τα γυρίσεις και εδώ. Από εκεί. Και εδώ και από εκεί μπορεί να τα γυρίσεις, αλλά και έχει τις αχλάδες τώρα. Είναι οι αχλάδες, είναι και εδώ. Άμα είναι με τέμι γρεογόρη, θα πάει εκεί πάνω στο... Τα μπέλια. Πάνω στα μπέλια. Ναι, θέλει ή σωρόκο ή γαρμπή. Πού να τους βρεις τέτοιοι καιροί τώρα. Το αντιθέτημα. Τι δεν θα το γυρίσεις. Βέβαια, θα το λυθεί, θα φυλάω. Άντε! Θα βγάλεις τα πάνω άκυρα να βγουνε. Ρε, θα βγάλω άκυρα. Θα μείνει... Δεν μπορεί να βγαίνει χαμουλά ή άλλο. Θα περιμένεις, όχι τώρα, άμα τριστούν όλα. Δεν περιμένεις να τα λυθείς όλα τώρα, θα περιμένεις εδώ ένα μήνα άμα. Δεν κόβουμε. Δεν κόβω, δεν κόβω. Δεν περούμε. Δεν πυρωμένα, δεν την γνωρίσουμε. Καλά βάλαμε νωρίτερα. Είπαμε να έρθουν πιο αργά, αλλά πώς. Δεν έχουν καιρό. Έχει και ο... Ρε μαλάκα, εσύ δεν μπορεί να κόψεις τίποτα. 12 ώρα βάζαμε, 1 η ώρα το βάζαμε μέσα. Εμείς εκεί τώρα 11 η ώρα βάζαμε μπρος. Τι καιρός θα ήταν. Άμα ήταν έτσι νοτιά, 1 η ώρα το μεσημέρι. Ήταν το πρωί πόρθα και τα μάζεψα, τα έφερα. Εδώ λέω ότι στις 12 δεν τελειώνει. Δεν πυρώνει.